Σήμερα ήταν η πρώτη φορά που αποδέχτηκα πραγματικά το γεγονός ότι όλα τα αδέρφια μου έχουν φύγει. Ο Μπάρι Γκίμπ είναι τώρα 79 ετών και η ζωή που ζει σήμερα δεν μοιάζει καθόλου με τον λαμπερό κόσμο που οι άνθρωποι εξακολουθούν να συνδέουν με τους Bee Gees. Για δεκαετίες ο Μπάρι ήταν η σταθερή φωνή, ο άνθρωπος που πάντα εμφανιζόταν, πάντα κουβαλούσε το βάρος και πάντα κρατούσε τη μουσική ζωντανή, ακόμα και όταν οι πιο κοντινοί του άνθρωποι εξαφανίζονταν. Η φήμη του έδωσε τα πάντα και μετά τα πήρε πίσω σχεδόν όλα. Ένας προς έναν τα αδέρφια του πέθαναν και το συγκρότημα που καθόρισε μια γενιά έγινε μια ανάμνηση με την οποία πρέπει να ζει κάθε μέρα. Και τώρα, σε μια εποχή που οι περισσότεροι θρύλοι περιβάλλονται από εορτασμούς, ο Μπάρι ζει μια πολύ πιο ήσυχη, πιο βαριά πραγματικότητα που ορίζεται από απώλεια, επιβίωση και αναμνήσεις που ποτέ δεν σιωπούν πραγματικά. Πώς είναι λοιπόν στην πραγματικότητα η ζωή για τον Μπάρι Γκίμπ τώρα? Ελάτε μαζί μας καθώς εμβαθύνουμε στις σπαρακτικές λεπτομέρειες. Ο Μπάρι Γκίμπ επέζησε από αυτό που θα έπρεπε να τον είχε σκοτώσει πριν καν το θυμηθεί. Πριν καν ο Μπάρι Γκίμπ βρει τη φωνή του η ζωή παραλίγο να της την στερήσει. Ο Μπάρι Γκίμπ γεννήθηκε την 1η Σεπτεμβρίου 1946 στο μεευτήριο Jane Crook Hall στο Ντάγκλας στην ίσο του Μαν, σε μια οικογένεια που ήδη κινούνταν στον ανώμαλο ρυθμό της μουσικής και της αβεβαιότητας. Ο πατέρας του Hugh Γκίμπ Drummer από το Μάντσεστερ σπάνια ήταν ακίνητος πηγαίνοντας στη δουλειά όπου τον έβρισκαν οι σκηνές των ξενοδοχείων. Η μητέρα του Μπάρμπαρα, επίσης γεννημένη στο Μάντσεστερ, έμενε στο σπίτι, φροντίζοντας το σπίτι ενώ οι μέρες αναδιατάσσονταν ήσυχα γύρω από την επιβίωση. Όταν γεννήθηκε ο Μπάρι, ο Χιου εργαζόταν συνεχώς παίζοντας drums σε ξενοδοχεία γύρω από τον Ντάγκλας, ενώ η Μπάρμπαρα φρόντιζε το σπίτι. Η οικογένεια εγκαταστάθηκε για λίγο στο Chapel House στην οδό Στράγκ. Εκεί πριν καν ο Μπάρι γίνει 2 ετών, όλα πήγαν στραβά. Μια ζεστή τσαγέρα τοποθετημένη κάτω για μια στιγμή ήταν αρκετά κοντά για να την φτάσουν μικρά χέρια. Ο Μπάρι την έριξε κάτω. Τα εγκάβματα ήταν καταστροφικά. Πέρασε περίπου 2,5 μήνες στο νοσοκομείο Nobles. Η ζημιά επεκτάθηκε πολύ πέρα από τα επιφανειακά τραύματα. Ξεκίνησαν μολύνσεις. Ακολούθησε γάγκρενα. Κάποια στιγμή οι γιατροί πίστευαν ότι του είχαν απομείνει μόνο λίγα λεπτά ζωής. Οι ιατρικές επιλογές ήταν περιορισμένες τότε. Χωρίς δερματικά μοσχεύματα, χωρίς σύγχρονες επεμβάσεις, μόνο υπομονή και τύχη. Ο Μπάρι θα εξηγούσε αργότερα ότι το πιο ανησυχητικό κομμάτι δεν ήταν ο πόνος, αλλά η απουσία. 2 ολόκληρα χρόνια από τα πρώτα του χρόνια σβήστηκαν από τη μνήμη. Νοσοκομιακά κρεβάτια, ανάρρωση, φόβος, όλα εξαφανισμένα. Η γνώση του καμένου υπήρχε κάπου μέσα του, αλλά χωρίς εικόνες ή αισθήσεις συνδεδεμένες με αυτήν. Μόνο οι ουλές παρέμεναν μόνιμες και σιωπηλές απόδειξη, κάτι που το μυαλό του αρνούνταν να επαναλάβει. Το 1949 η οικογένεια μετακόμισε ξανά αυτή τη φορά στην οδό St. Catherine's Drive 50. Εκείνο τον Δεκέμβριο το νοικοκυριό άλλαξε από τη μια μέρα στην άλλη όταν γεννήθηκαν τα δίδυμα Ρόμπιν και Μάουρις. Ο Μπάρι δεν ήταν πλέον μόνος στο κέντρο. Όταν τα δίδυμα ήταν ακόμα μικρά, η οικογένεια μετακόμισε στο Smedley Cottage στην Spring Valley, μια ακόμη προσωρινή στάση σε μια παιδική ηλικία που χαρακτηριζόταν από κινήσεις. Το σχολείο ήρθε λίγο αργότερα. Ο Μπάρι ξεκίνησε το σχολείο Μπράντον στις 4 Σεπτεμβρίου 1950, λίγες μέρες αφότου έγινε 5 ετών. Το 1952 η οικογένεια μάζεψε ξανά τα πράγματά της και εγκαταστάθηκε στην οδό Σνέιφελ, 43 στο Γουίλιστον, όπου θα έμεναν για 2 χρόνια. Την ίδια χρονιά, ο Μπάρι φοίτησε στο νηπιαγωγείο της οδού Τάινουαλντ. Μέχρι τα 7 γενέθλιά του το 1953 είχε μετακομίσει ξανά αυτή τη φορά στο σχολείο αγοριών Desmen Road. Τίποτα από τα πρώτα χρόνια του Μπάρι Γκίμπ δεν ήταν θορυβώδες ή λαμπερό. Κανένα προειδοποιητικό σημάδι παγκόσμιας φήμης, απλώς ένα εύθραυστο ξεκίνημα, δύσκολες στιγμές, συνεχείς μετεγκαταστάσεις και ένα παιδί που επέζησε από κάτι που δεν θα θυμόταν ποτέ πραγματικά,
αλλά θα το κουβαλούσε μαζί του για το υπόλοιπο της ζωής του. Πριν οι Bee Gees γίνουν φαινόμενο, ο Barry Gibb πλήρωνε ήδη το τίμημα. Όταν η οικογένεια Gibb μετακόμισε πίσω στο Μάντσεστερ το 1955. Δεν υπήρχε καμία αίσθηση εγκατάστασής της. Ήταν άλλη μια προσαρμογή, άλλη μια προσπάθεια να βρεθούν κάπου σταθερά. Σχεδόν αμέσως τα αδέρφια έστρεψαν την προσοχή τους στη μουσική όχι ως σχέδιο, αλλά ως ένστικτο. Δημιούργησαν μια ομάδα skiffle και την ονόμασαν The Rattlesnakes. Ο Barry ανέλαβε την ηγεσία τραγουδώντας, ενώ παράλληλα έπαιζε τόσο την κύρια όσο και τη slide κιθάρα. Ο Ρόμπιν και ο Μωρίς τον υποστήριξαν στα φωνητικά και την ακουστική κιθάρα. Δύο φίλοι από τη γειτονιά, ο Πολ Φρόστ και ο Κένι Χόροξ, συμπλήρωσαν τη σύνθεση δανείζοντας φωνητικά και ό,τι ενέργεια μπορούσαν να φέρουν. Μέχρι το 1957 οι Rattlesnakes δούλευαν πάνω σε τραγούδια που όλοι γνώριζαν. Cliff Richard, Paul Anka, Bundy. Holly, The Everly Brothers. Οικίες μελωδίες, δεμένες αρμονίες και τραγούδια που μαθαίνονταν ακούγοντάς τα προσεκτικά και παίζοντάς τα ξανά και ξανά μέχρι να μείνουν στη μνήμη τους. Ούτε η μνήμη του Barry δεν μπόρεσε αργότερα να συγκρατήσει το πρώτο τους τραγούδι. Κάποια στιγμή είπε ότι ήταν η ταινία του Πολ Άνκα «Σ' αγαπώ μωρό μου». Χρόνια αργότερα τη θυμόταν ως «Ξύπνα μικρή Σούζη». Η πρώτη τους επαγγελματική συναυλία έγινε στις 28 Δεκεμβρίου 1957 στον κινηματογράφο Gaumont. Δεν ήταν κάποια σημαντική ανακάλυψη, αλλά είχε σημασία. Επιβεβαίωσε ότι αυτό που έκαναν θα μπορούσε να υπάρχει και έξω από τα υπνοδωμάτια και τα πίσω δωμάτια. Λίγο αργότερα, ένα ατύχημα από αμέλεια έσπασε την κιθάρα του Barry κατευθείαν στη μέση. Ο Φρόστ αργότερα το περιέγραψε ακριβώς έτσι, σπασμένο στα δύο. Μέχρι τον Μάιο του 1958, καθώς η οικογένεια μετακόμισε ξανά στο Northern Grove, ο Φρόστ και ο Χόροξ αποχώρησαν. Το συγκρότημα συρρικνώθηκε, τα αδέρφια παρέμειναν. Μετονομάστηκαν σε We Johnny Hayes and the Blue Cats και βρήκαν ένα ρυθμό που τους κρατούσε ορατούς. Κάθε Πέμπτη βράδυ από τις 7 έως τις 9 έπαιζαν στον διαγωνισμό ταλέντων Minor 15 για παιδιά κάτω των 15 ετών στο Princess Club στο Chorlton. Ίδια σκηνή, ίδιο κοινό, ίδια νεύρα. Εβδομάδα με την εβδομάδα εμφανίζονταν μαθαίνοντας πώς να αποδίδουν ακόμα και όταν τίποτα δεν ήταν εγγυημένο. Έπειτα ήρθε η μετακόμιση που άλλαξε τα πάντα. Στις αρχές Αυγούστου του 1958, η οικογένεια Gibb επιβιβάστηκε στο Φέρσι στο Southampton στο πλαίσιο ενός προγράμματος υποβοηθούμενης μετανάστευσης με προορισμό την Αυστραλία. Δεν επρόκειτο για περιπέτεια, αλλά για επιβίωση. Στο πλοίο ήταν επίσης ο Rand Simons και οι γονείς ενός μελλοντικού pop star, αν και κανείς δεν θα μπορούσε να ξέρει πώς θα διασταυρώνονταν αργότερα αυτές οι ζωές. Εκείνη την εποχή ήταν απλώς ένα μακρύ ταξίδι και το βάρος του να ξεκινήσω από την αρχή. Η Αυστραλία δεν προσέφερε συντομεύσεις. Τα οικονομικά ήταν περιορισμένα. Έτσι, τα αδέρφια τραγουδούσαν όπου μπορούσαν, ακόμα και ανάμεσα στους αγώνες στο Redcliffe Speedway. Δεν ήταν λαμπερό, αλλά πλήρωνε τα έξοδα. Αυτό το απίθανο στάδιο τους έφερε στην προσοχή του Bill Gates, ενός ραδιοφωνικού DJ που τους άκουγε προσεκτικά. Δεν εντυπωσιάστηκε μόνο από τις αρμονίες τους. Έδωσε προσοχή στα πρωτότυπα τραγούδια του Barry, όπως τα Let Me Love You και Underneath the Starlight of Love. Ο Gates ζήτησε περισσότερο υλικό και ο Barry συνέχισε να γράφει. Μέχρι τον Σεπτέμβριο του 1961, ο Barry εγκατέλειψε το σχολείο. Δεν υπήρξε κάποια δραματική αλλαγή, απλώς μια σιωπηλή απόφαση που η μουσική είχε ήδη κερδίσει. Η οικογένεια μετακόμισε στο Surfers Paradise και τα αδέρφια πέρασαν τα καλοκαίρια του 1961 και του 1962 παίζοντας σε ξενοδοχεία και κλαμπ σε όλη τη Χρυσή Ακτή. Οι μακριές νύχτες αναμειγνύονταν. Τα χειροκροτήματα έρχονταν και παρέμεναν.
Μέχρι τον Σεπτέμβριο του 1962, ο Μπάρι είχε αρκετή αυτοπεποίθηση ώστε να κάνει οντισιόν για τραγούδια για τον Call Joy. Στις αρχές του 1963 η οικογένεια μετακόμισε ξανά αυτή τη φορά στο Σίδνεϊ και οι Bee Gees πλησίασαν σε κάτι επίσημο. Υπέγραψαν με την Festival Records, αλλά μπήκαν στην κορυφαία δισκογραφική τους εταιρεία. Το πρώτο τους single, The Battle of the Blue and the Grey, γράφτηκε από τον Μπάρι. Από το 1963 έως το 1966 κάθε single των Bee Gees έφερε το όνομά του. Άλλοι καλλιτέχνες τράβηξαν γρήγορα την προσοχή. Τον Ιούλιο του 1963, ο Lonnie Lee ηχογράφησε το I'd Like to Live If I May, το οποίο συχνά αναφέρεται ως η πρώτη rock and roll ηχογράφηση τραγουδιού του Barry Gibb, ακόμη και αν το ραδιόφωνο προτιμούσε την άλλη πλευρά. Μεταξύ 1963 και 1966, το υλικό του Barry ηχογραφήθηκε από τους Trevor Gordon, Noeline Butley, Ann Shelton, April, Byron, Ronnie Burns και Lori Balmer. Το τραγούδι του One Road ανέβηκε στο νούμερο 2 στο τσάρτ της Νέας Νότιας Ουαλίας για τον Jimmy Little το 1964 και αργότερα εμφανίστηκε στο Kent Music Report. Την ίδια χρονιά ο Brian Davis έφτασε στο νούμερο 25 με το I Just Don't Like to Be Alone. Η σύνθεση του Barry προχωρούσε πιο γρήγορα από το ίδιο το συγκρότημα. Το 1966 η αναγνώριση ήρθε με πιο επίσημο τρόπο όταν ο Barry κέρδισε το βραβείο Radio 5KA για την καλύτερη σύνθεση με το I was a lover, a leader of men. Η ορμή επιταχύνθηκε και η ηρεμία εξαφανίστηκε. Στις αρχές του 1967 οι Bee Gees επέστρεψαν στο Ηνωμένο Βασίλειο. Στις 24 Φεβρουαρίου πέρασαν μια ζωντανή οντισιόν και υπέγραψαν με τον Robert Stigwood την ίδια μέρα που κυκλοφόρησε το Specs and Specs στη Βρετανία. Ο Stigwood έγινε αμέσως μάνατζερ τους. Ο drummer Colin Peterson και ο βασικός κιθαρίστας Vince Maloney εντάχθηκαν σύντομα μετά. Ακολούθησε το πρώτο τους διεθνές άλμπουμ Bee Gees First. Το δεύτερο, single του Love Somebody με τον Barry στα φωνητικά, απέκτησε τη δική του ζωή και δεν το άφησε ποτέ πίσω. Την ίδια περίπου εποχή, τα αδέρφια πρόσθεσαν δεύτερα φωνητικά στο Coleman Milk Your Cool, που γράφτηκε από τους Barry και Robin και ερμηνεύτηκε από τον Adam Fay. Ένα βράδυ του 1967, ο Barry βρέθηκε μέσα στο Speakeasy Club του Λονδίνου, ένα μέρος που λειτουργούσε με άδεια και όχι με πινακίδες. Ο Pete Townshend τον σύστησε στον John Lennon, ο οποίος μόλις που γύρισε την πλάτη του. Ο Lennon μόλις είχε επιστρέψει από τη φωτογράφηση του συγκροτήματος του Logan Pepper's Lonely Hearts Club και συνέχισε να συζητάει. Ο Barry αργότερα αστιεύτηκε ότι συνάντησε το Lennon στην πλάτη, όχι στο μπροστινό μέρος. Ήτανε μια παράξενη στιγμή, αρκετά κοντά, για να έρθει σε επαφή με την ιστορία αρκετά μακρινή για να νιώθει κανείς αόρατος. Στο παρασκήνιο η πίεση αυξανόταν σταθερά. Το πρόγραμμα δεν χαλάρωνε ποτέ και οι προσδοκίες μόνο αυξάνονταν. Σε μια πτήση από την Αυστραλία προς την Τουρκία, το 1967, τόσο ο Barry όσο και ο Robin κατέρευσαν από νευρική εξάντληση. Στις 23 Δεκεμβρίου έφυγαν ξανά από την Αγγλία προσγειώνοντας στην Αυστραλία ανήμερα των Χριστουγέννων, αφού έχασαν εντελώς την παραμονή των Χριστουγέννων. Πέρασαν τις διακοπές με την οικογένεια του Stingwood και στη συνέχεια μετακόμισαν στο Σίδνεϊ ήδη εξαντλημένοι. Μέχρι το τέλος του 1967 η ένταση ήταν αναμφισβήτητη. Στις αρχές του 1968 οι διαφωνίες σχετικά με το δημιουργικό έλεγχο εντάθηκαν ξεχύνοντας στο στούντιο και στη σκηνή. Οι εμφανίσεις τους στο The Smothers Brothers Show και στο The Ed Sullivan Show επέκτηναν την εμβέλειά τους στις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά η έντασή τους ακολουθούσε παντού. Η σύνθεση του Barry του 1968 Only One Woman έγινε βρετανική επιτυχία για τους Marbles και σύντομα ακολούθησαν προσκλήσεις στο Hollywood. Σε ένα πάρτι που διοργάνωσε η Lake Hazelwood
Αργότερα εμφανίστηκαν ειλικρινείς φωτογραφίες που έδειχναν τον Barry να συνομιλεί με την ηθοποιό Angela Cartwright και σε μια άλλη στιγμή να παίζει κιθάρα ενώ μέλη των Honeyless Fits τραγουδούσαν μαζί. Τίποτα στη φωτογραφία δεν ήταν σκανδαλώδες. Ήταν απλώς μια υπενθύμηση του πόσο εκτεθειμένο και δημοφιλές είχε γίνει το συγκρότημα. Το 1969 οι Bee Gees κυκλοφόρησαν το First of May με το Lamplight από την άλλη πλευρά. Ο Robert Stigwood επέλεξε το First of May ως A-side. Λίγο αργότερα, ο Robin ανακοίνωσε τα solo σχέδιά του. Οι Bee Gees κυκλοφόρησαν το άλμπουμ Tomorrow, Tomorrow Without Him. Ο Barry παρέμεινε απασχολημένος, συγγράφοντας και κάνοντας την παραγωγή για τη Samantha Sang και κάνοντας την παραγωγή κομματιών για τον P.P. Arnold, συμπεριλαμβανομένου του Bury Me Down by the River. Ο drummer Colin Peterson έφυγε εκείνο το καλοκαίρι αφήνοντας το συγκρότημα περιορισμένο στους Barry και Maurice. Ο Harry Cox ανέλαβε για λίγο. Ηχογραφήθηκαν τραγούδια. Μόνο λίγα άλμπουμ κυκλοφόρησαν. Μέχρι τον Δεκέμβριο του 1969 οι Bee Gees ανακοίνωσαν τη διάλυσή τους. Τον Ιανουάριο του 1970 ο Barry επέστρεψε στο ένα πράγμα που δεν τον είχε αφήσει ποτέ, γράφοντας σιωπηλά διάκοπα, προετοιμαζόμενος για ηχογραφήσεις τον επόμενο μήνα, ενώ όλα όσα είχαν προηγηθεί παρέμεναν βαριά και άλυτα αρνούμενος να εξαφανιστεί. Και αυτή η άλυτη αναμονή είναι ακριβώς το σημείο όπου ξεκινά το επόμενο κεφάλαιο όταν οι Bee Gees διαλύθηκαν και γιατί σχεδόν παρέμεινε έτσι. Όταν οι Bee Gees τραγουδούσαν μαζί ακουγόταν αβίαστα σαν η αρμονία να ήταν η φυσική τους κατάσταση. Αυτό που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν είδαν ποτέ ήταν πόσο δύσκολο ήταν να διατηρηθεί αυτή η αρμονία μόλις σταματούσε η μουσική. Ο Barry, η Robin και ο Maurice Gibb συνδύαζαν τις φωνές τους από τότε που ήταν παιδιά, μόλις που ήταν αρκετά μεγάλοι για να καταλάβουν τι κατασκεύαζαν. Δεν ήταν κατασκευασμένα, δεν ήταν συναρμολογημένα. Μουσικά ανέπτυξαν ο ένας τον άλλον μέσα από την επανάληψη, το ένστικτο και ένα σχεδόν άδικο επίπεδο οικειότητας. Μέχρι την εφηβεία ήταν ήδη επαγγελματίες ζώντας μια ζωή που απαιτούσε συνεχή εγκύτητα. Αυτού του είδους η συνύπαρξη μπορεί να δημιουργήσει μαγεία, αλλά μπορεί επίσης να επιδεινώσει τις σχέσεις. Μέχρι το 1963 οι Bee Gees ήταν επίσημα καλλιτέχνες ηχογράφησης. Ο Barry ήταν μόλις 16 ετών. Ο Robin και ο Maurice ήταν μόνο 13. Πολύ πριν από το πρώτο του single είχαν ήδη περάσει χρόνια κάνοντας πρόβες εμφανίσεις ταξίδια και ονειροπολώντας μαζί. Ο δεσμός τους ήταν βαθύς αλλά και αμήλικτος. Δεν υπήρχε πραγματικός διαχωρισμός μεταξύ δουλειάς και οικογένειας. Όλα επικαλύπτονταν. Μέσα στην ομάδα η δουλειά ήταν μοιρασμένη με έναν τρόπο που φαινόταν δίκαιος εκ πρώτης όψεως. Η σύνθεση των τραγουδιών ήταν σε μεγάλο βαθμό κοινή. Ο Barry, όσο μεγαλύτερος σε ηλικία, είχε αρχίσει να γράφει νωρίτερα, οπότε συχνά έφτανε με περισσότερο υλικό. Τα φωνητικά εναλλάσσονταν κυρίως μεταξύ του Barry και της Robin. Στην ηχογράφηση ακουγόταν ισορροπημένο. Στο παρασκήνιο όλα ήταν διαφορετικά. Η πραγματική γραμμή ρήξης διαπερνούσε την ερώτηση που κανείς δεν ήθελε να πει φωναχτά στην αρχή. Ποιος ήταν ο frontman? Ο Ρόμπιν είχε τραγουδήσει πρώτο στο Massachusetts το τραγούδι που χάρισε στους Bee Gees το πρώτο τους νούμερο 1 στο Ηνωμένο Βασίλειο. Αυτή η επιτυχία είχε σημασία. Άλλαξε την αντίληψη όχι μόνο έξω από το συγκρότημα, αλλά και μέσα σε αυτό. Ο Ρόμπιν άρχισε να νιώθει ότι η φωνή του έπρεπε να καθοδηγεί πιο συχνά. Ο Μπάρι δεν το έβλεπε με τον ίδιο τρόπο. Γι' αυτόν η ομάδα λειτουργούσε καλύτερα όταν η ρόλη ήταν ρευστή, όταν δεν κυριαρχούσε μία φωνή για πολύ καιρό. Αυτό που περιέπλεκε τα πάντα ήταν οι φωνές γύρω τους φίλοι άνθρωποι του χώρου θαυμαστές. Κάθε αδελφός άκουγε κάποια εκδοχή του ίδιου μηνύματος ψιθυρισμένη με διαφορετικούς τρόπους. Δεν χρειάζεσαι τις άλλες, θα μπορούσες να το κάνεις αυτό μόνος σου. Αυτού του είδους η συζήτηση δεν δημιουργεί αυτοπεποίθηση. Δημιουργεί αμφιβολίες. Μετατρέπει τη συνεργασία σε ανταγωνισμό. Μέχρι το 1969 η ένταση δεν είχε πλέον πουθενά να πάει.
Η διαμάχη για το ποιο τραγούδι θα ηγούνταν του άλμπουμ Οντέσα έφερε τα πάντα στην επιφάνεια. Το First of May του Barry επιλέχθηκε ως η άπλευρά αντί για το φως της λάμπας του Ρόμπιν. Δεν ήταν απλώς μια δημιουργική απόφαση, ήταν κάτι προσωπικό. Τον Μάρτιο του ίδιου έτους ο Ρόμπιν ανακοίνωσε ότι αποχωρούσε από το συγκρότημα. Για πρώτη φορά οι Bee Gees δεν ήταν οι Bee Gees. Ο Μπάρι και ο Μωρίς συνέχισαν ως ντουέτο, συνεχίζοντας με το ίδιο όνομα, ηχογραφώντας μάλιστα το άλμπουμ Cucumber Castle, χωρίς ο Ρόμπιν να συμμετέχει καθόλου στις ηχογραφήσεις. Ταυτόχρονα ο Ρόμπιν σχεδίαζε το δικό του μέλλον, πεπισμένος ότι το να απομακρυνθεί ήταν ο μόνος τρόπος για να ακουστεί. Αυτό που ακολούθησε δεν ήταν ελευθερία, ήταν απόσταση. Ο Ρόμπιν κυκλοφόρησε το solo άλμπουμ του Robin's Reign τον Φεβρουάριο του 1970. Παρήγαγε ένα single που έφτασε στο νούμερο 2 του Ηνωμένου Βασιλείου, το Saved by the Bell, αλλά το ίδιο το άλμπουμ δεν κατάφερε να πλησιάσει την απήχηση μιας κυκλοφορίας των Bee Gees. Η επιτυχία ήταν πραγματική αλλά περιορισμένη. Εν τω μεταξύ, ο Μπάρι και ο Μόρις επίσης παρέκλειναν. Ανακοινώθηκαν επίσης σχέδια για solo καριέρα από την πλευρά τους. Η ιδέα των Bee Gees ως ένα ολοκληρωμένο κεφάλαιο ξαφνικά έγινε πραγματικότητα. Ο κόσμος της pop έδωσε προσοχή. Μια παρέα που φαινόταν αχώριστη είχε διαλυθεί μπροστά σε κοινή θέα. Για ένα μεγάλο διάστημα τα αδέρφια μετά βίας μιλούσαν. Αυτό που τελικά τους έφερε ξανά κοντά δεν ήταν η νοσταλγία. Ήταν αναγκαιότητα. Τα συμβόλαια εξακολουθούσαν να χρειάζονται προσοχή. Έπρεπε να αντιμετωπιστούν τυχόν εκκρεμότητες. Και σύντομα οι συζητήσεις ξανάρχισαν σιγά σιγά. Κάπου μέσα σε αυτές τις πρακτικές συζητήσεις συνέβη κάτι απροσδόκητο. Θυμήθηκαν πως ήταν να συνεργάζονται. Θυμήθηκαν τι τους έλειπε. Ένα προς ένα τα solo έργα εγκαταλείφθηκαν αθόρυβα. Το άλμπουμ του Μπάρι έμεινε ημιτελές. Τα σχέδια του Μωρίς ξεθόριασαν. Ο Ρόμπιν ακύρωσε μια δεύτερη solo δουλειά. Χωρίς να το ανακοινώσουν δυνατά, οι Bee Gees επανενώθηκαν. Σχεδόν αμέσως άρχισαν να δουλεύουν πάνω σε ένα τραγούδι που έλεγε όλα όσα δεν είχαν καταφέρει να πούν ο ένας στον άλλον. Πώς μπορείς να γιατρέψεις μια πληγωμένη καρδιά? Δεν ήταν διακριτικό. Δεν χρειαζόταν να είναι. Το ερώτημα στο επίκεντρό του απηχούσε τη δική τους κατάσταση, τη ζημιά που είχε προκληθεί και την προσπάθεια που απαιτούνταν για να προχωρήσουν. Ποτέ δεν προσποιήθηκαν ότι η σύγκρουση δεν είχε συμβεί. Δεν την έσβησαν. Έμαθαν πώς να ζουν με αυτό, πώς να το διαχειρίζονται, πώς να προστατεύουν τη μουσική, ακόμα και όταν τα συναισθήματα ήταν έντονα. Αυτός ο σύντομος χωρισμός διήρκεσε λιγότερο από ένα χρόνο, αλλά άφησε το στίγμα του. Απέδειξε ότι οι Bee Gees δεν ήταν άτρωτοι στις ίδιες πιέσεις που διαλύουν άλλα συγκροτήματα. Απέδειξε επίσης και κάτι άλλο. Ακόμα και σπασμένοι, ακόμα και μελανιασμένοι, εξακολουθούν να ανήκουν ενωμένοι. Και ευτυχώς είχαν ακόμα πολύ περισσότερη μουσική να δώσουν. Και ενώ το συγκρότημα έβρισκε τον δρόμο της επιστροφής, η προσωπική ζωή του Μπάρι σιγά σιγά κατέρεε. Ο Μπάρι Γκιμπ βρήκε την αιωνιότητα αμέσως μετά την απώλειά της. Ο Μπάρι Γκιμπ δεν έβρισκε εύκολα την διαρκή αγάπη. Πριν βρει τη γυναίκα που θα έμενε, έμαθε πόσο γρήγορα μπορούσαν να καταρρεύσουν τα πράγματα. Ο πρώτος του γάμος ήρθε νωρίς. Τον Αύγουστο του 1966, σε ηλικία μόλις 19 ετών, ο Μπάρι Γκιμπ παντρεύτηκε τη Μωρίν Μπέιτς. Η χρονική στιγμή από μόνη της τα έλεγε όλα. Ο Μπάρι ήταν νέος διάσημος, συνεχώς σε κίνηση και προσπαθούσε ακόμα να καταλάβει ποιος ήταν έξω από τη μουσική. Αυτό από μόνο του δεν κράτησε και χώρισαν τον Ιούλιο του 1970. Εκείνη την εποχή ο Μπάρι ζούσε στο Abbey House αρκετά κοντά στα Abbey Road Studios, ώστε η δουλειά δεν σταμάτησε ποτέ. Η ζωή συνέχιζε να κινείται ακόμα και όταν ο γάμος του έληξε. 2 μήνες αργότερα όλα άλλαξαν. Ο Μπάρι γνώρισε για πρώτη φορά τη Λίντα Γκρέι το 1967 στα γυρίσματα της σειράς Top of the Pops στο Λονδίνο. Η Λίντα ήταν η Μις Εδιμβούργο, αναπληρώνοντας την παρουσία της οικοδέσποινας για την εβδομάδα. Ο Μπάρι αργότερα παραδέχτηκε κάτι σχεδόν αστείο για τη συγκεκριμένη στιγμή.
Η Μασαχουσέτη ήταν στην πρώτη θέση και εκείνη δεν είχε καν ακούσει το τραγούδι. Τίποτα από αυτά δεν είχε σημασία. Σύμφωνα με τον Μπάρι, η σύνδεση ήταν άμεση. Καμία ένταση, κανένας δισταγμός απλώς, ένα συναίσθημα που προσγειώθηκε και έμεινε. Αργότερα θα εξηγούσε ότι είδαν ο ένας τον άλλον στην άλλη άκρη του δωματίου και ότι συνέβη κάτι που δεν χρειαζόταν εξήγηση. Και επειδή ο Μπάρι είναι ο Μπάρι, η ιστορία δεν σταματά εκεί. Εκεί κοντά, ένα άλλο στούντιο γύριζε την ταινία Doctor Who. Κάποια στιγμή γλίστρησαν μέσα στο TARDIS. Περιτριγυρισμένοι από Ντάλεκ, μοιράστηκαν μία ήσυχη, απροσδόκητη στιγμή. Ούτε λαμπερό, ούτε προγραμματισμένο απλώς, πραγματικό. Χρόνια αργότερα ο Μπάρι εξακολουθούσε να μιλάει για εκείνη την πρώτη συνάντηση με τον ίδιο τρόπο. Στις ιστορίες ζωής του Piers Morgan, το 2017 παραδέχτηκε ότι το κατάλαβε αμέσως. Δεν το ήλπιζε, δεν το μάντευε, το ήξερε. Στο μυαλό του η Λίντα ήταν η γυναίκα με την οποία θα περνούσε το υπόλοιπο της ζωής του. Αυτή η βεβαιότητα δεν τον άφησε ποτέ. Την 1η Σεπτεμβρίου 1970, 3 χρόνια αφότου γνωρίστηκαν για πρώτη φορά ο Μπάρι και η Λίντα παντρεύτηκαν. Η ημερομηνία είχε σημασία. Ήταν επίσης τα 24τα γενέθλια του Μπάρι. Το διαζύγιό του με τη Μωρίν είχε οριστικοποιηθεί μόλις 2 μήνες νωρίτερα. Η χρονική στιγμή δεν ήταν ακατάστατη, ήταν καθοριστική. Όταν ο Μπάρι επέλεξε τη Λίντα, δεν δίστασε. Από εκεί και πέρα, η ζωή δεν επιβραδύνθηκε, αλλά ηρεμήθηκε. 3 χρόνια μετά τον γάμο τους ο Μπάρι και η Λίντα καλωσόρισαν το πρώτο τους παιδί. Την 1η Δεκεμβρίου γεννήθηκε στο Λονδίνο ο Στίβεν Θάντιους Κρόμπτον Γκίμπ. Αργότερα μεγάλωσε στο Μαϊάμι ο Στίβεν περιτριγυρισμένος από μουσική, αλλά όχι πιεσμένος από αυτήν. Στα 3 του χρόνια έπαιζε πιάνο. Ως έφηβος στράφηκε στην κιθάρα. Η πορεία του έγινε πιο βαριά, πιο θορυβώδης. Με την πάροδο του χρόνου έπαιξε με hard rock και metal συγκροτήματα συμπεριλαμβανομένων των 58 Black Label Society και Crowbar. Δεν ήταν ο ήχος των Bee Gees και αυτό ήταν το νόημα. Ο δεύτερος γιος τους, ο Ashley Robert Crompton Gimp, γεννήθηκε στις 8 Σεπτεμβρίου. Η μουσική τον τράβηξε και αυτόν απλώς με διαφορετικό τρόπο. Σύμφωνα με μαρτυρίες θαυμαστών, η Λίντα πάντα αγαπούσε το όνομα Ashley. Το μεσαίο του όνομα προερχόταν από τον Robert Stingund, τον άνθρωπο του οποίου η πίστη στους Bee Gees άλλαξε τη ζωή τους. Τον Ιανουάριο του 1981, ο Μπάρι και η Λίντα καλωσόρισαν τον τρίτο τους γιο, τον Travis Gimp, ο οποίος γεννήθηκε στη Φλόριντα. 3 χρόνια αργότερα η οικογένεια μεγάλωσε ξανά. Την 1η Δεκεμβρίου 1984 γεννήθηκε ο Μάικλ Γκίμπ, ο οποίος είχε γενέθλια την ίδια ημέρα με τον μεγαλύτερο αδελφό του Στίβεν. Ο Μάικλ πήρε το όνομά του από τον Μάικλ Τζάκσον, τον στενό φίλο του Μπάρι και νονό του Μάικλ. Ενώ η μουσική ήταν πάντα κοντά του, ο Μάικλ επέλεξε την υποκριτική, κερδίζοντας πολλαπλές εμφανίσεις στον κινηματογράφο όλα αυτά τα χρόνια. Τον Δεκέμβριο του 1991, η οικογένεια καλωσόρισε την πρώτη τους κόρη, την Αλεξάνδρα Γκίμπ. Μέχρι τότε το σπίτι του Μπάρι και της Λίντα ήταν γεμάτο και θορυβώδες. Η φήμη εξακολουθούσε να υπάρχει, αλλά δεν καθόριζε πια το κέντρο της ζωής του Μπάρι. Η οικογένεια καθόριζε. Το επόμενο κεφάλαιο ήρθε ήσυχα. Τον Δεκέμβριο του 2002, ο Στίβεν καλωσόρισε την κόρη του Νίνα, καθιστώντας την το πρώτο εγγόνι του Μπάρι και της Λίντα. Την επόμενη χρονιά γεννήθηκε ο γιος της Ashley Lucas, John Crompton. Με την πάροδο του χρόνου, ο αριθμός αυξήθηκε. Συνολικά, 7 εγγόνια, μια κληρονομιά που δεν είχε καμία σχέση με charts ή βραβεία. Τον Σεπτέμβριο του περασμένου έτους, ο Μπάρι και η Λίντα συμπλήρωσαν 51 χρόνια γάμου. 5 παιδιά, 7 εγγόνια, μια ζωή γεμάτη μουσική που ταξίδεψε σε όλο τον κόσμο. Μέσα σε όλα αυτά έμειναν μαζί. Κανένα δημόσιο δράμα, κανένα θέαμα, μόνο συνέπεια.
Σήμερα, ο Μπάρι και η Λίντα ζουν στο σπίτι τους στο Miami Beach, μακριά από το χάος που κάποτε χαρακτήριζε τον Μπάρι τα νεανικά του χρόνια. Η φήμη δεν εξαφανίστηκε ποτέ, αλλά έπαψε να είναι το πιο θορυβώδες πράγμα στο δωμάτιο. Αυτό που απομένει είναι κάτι πιο σταθερό, ένας έρωτας που ξεκίνησε σε ένα τηλεοπτικό στούντιο, πέρασε από ένα μπλε αστυνομικό τμήμα και κατά κάποιο τρόπο κράτησε περισσότερο από όσο περίμενε κανείς. Αλλά ενώ μπορεί να φαίνεται ότι η οικογενειακή ζωή του Μπάρι Γκίμπς έχει πλέον τακτοποιηθεί, υπήρξε μια στιγμή που όλα όσα είχε χτίσει επισκιάστηκαν από την απώλεια. Πολύ πριν από την ήσυχη ρουτίνα της οικογένειας και των εγγονιών, ο Μπάρι έπρεπε να αντιμετωπίσει μια σειρά από τραγωδίες που καμία επιτυχία δεν μπορούσε να απαλύνει. Έναν προς έναν έχασε και τους 3 αδελφούς του, τους ανθρώπους που είχαν μοιραστεί όχι μόνο την παιδική του ηλικία, αλλά και τη μουσική του, τη φιλοδοξία του και την ταυτότητά του. Αυτές οι απώλειες δεν ήρθαν όλες μαζί. Έφτασαν με διαφορά ετών η καθεμία, ανοίγοντας ξανά πληγές που ο Μπάρι δεν είχε ποτέ πραγματικά την ευκαιρία να κλείσει. Ο Μπάρι Γκίμπς έχασε τους αδελφούς του έναν προς έναν και έζησε για να κουβαλήσει τη σιωπή. Παρά τη χαρά που έδωσαν οι Bee Gees στον κόσμο τα τελευταία χρόνια της ιστορίας τους, χαρακτηρίζονται από κάτι πολύ πιο ήσυχο και πολύ πιο βαρύ. Μέχρι το 2003, η τραγωδία είχε αρχίσει να πλησιάζει την οικογένεια Gibbs με έναν τρόπο που καμία επιτυχία δεν μπορούσε να απαλύνει. Τον Ιανουάριο του ίδιου έτους, ο Maurice Gibbs πέθανε ξαφνικά στο Μαϊάμι. Ήταν μόνο 53 ετών. Αυτό που ξεκίνησε ως έντονος πόνος στο στομάχι μετατράπηκε σε επίγουσα εισαγωγή στο ιατρικό κέντρο Mount Sinai, όπου οι γιατροί ανακάλυψαν μια στρεβλωμένη εντερική συστροφή που απαιτούσε άμεση χειρουργική επέμβαση. Ο Μωρίς ανέκτησε για λίγο τις αισθήσεις του μετά την επέμβαση, προσφέροντας μια εύθραυστη στιγμή ελπίδας. Αλλά το σώμα του δεν μπορούσε να συνέλθει. Ακολούθησε καρδιακή ανακοπή και έφυγε από τη ζωή. Για τους Bee Gees η απώλεια ήταν συγκλονιστική. Ο Μωρίς δεν ήταν απλώς ένα μέλος του συγκροτήματος, ήταν ο σταθεροποιητής, το μόνο άτομο μέσα στο συγκρότημα που περιγράφηκε ως η κόλλα. Καταλάβαινε την αρμονία ενστικτωδώς, κρατούσε τις συμφωνίες ενωμένες, εξομαλύνει τις διαφωνίες και εμποδίζει τα πράγματα να ανατραπούν υπερβολικά όταν οι εντάσεις αυξάνονταν. Όταν πέθανε κάτι ουσιώδες, εξαφανίστηκε μαζί του. Ο Μπάρι και ο Ρόμπιν έμειναν όρθιοι, συνειδητοποιώντας ξαφνικά ότι η ισορροπία στην οποία πάντα βασίζονταν είχε χαθεί. Λιγότερο από μια δεκαετία αργότερα, η οικογένεια αναγκάστηκε να αντιμετωπίσει ξανά αυτό το είδος απώλειας. Ο Ρόμπιν Γκίμπς πέθανε στο Λονδίνο σε ηλικία 62 ετών μετά από μια μακρά και βασανιστική μάχη με τον καρκίνο του παχαίου εντέρου που είχε εξαπλωθεί στο σηκώτη του. Τους τελευταίους μήνες της ζωής του η υγεία του επιδεινώθηκε ραγδαία. Η πνευμονία τον άφησε σε κόμμα και παρόλο που ανέκτησε για λίγο τις αισθήσεις του, το σώμα του ήδη κατέρεε. Ακολούθησε υπατική και νεφρική ανεπάρκεια και δεν υπήρξε ανάρρωση. Η φωνή του Ρόμπιν ήταν πάντα αδιαμφισβήτητη. Αυτό το τρεμάμενο βιμπράτο μετέφερε τραγούδια όπως το Massachusetts και ξεκίνησα ένα αστείο που μετατράπηκε σε κάτι βαθιά προσωπικό για εκατομμύρια ακροατές. Ακόμα και όταν η υγεία του επιδεινώθηκε, συνέχισε να εργάζεται, συνέχισε να ηχογραφεί, συνέχισε να προχωράει μπροστά μέχρι που δεν μπορούσε πλέον σωματικά. Ο θάνατος του έκλεισε την πόρτα σε μια εποχή που ο Μπάρι δεν θα μπορούσε ποτέ να ξανανοίξει. Όταν ο Μπάρι αργότερα μίλησε για την απώλεια των αδελφών του, το βάρος της απώλειας ξεπέρασε χωρίς προσπάθεια. Παραδέχτηκε ότι η μεγαλύτερη λύπη του ήταν που συνειδητοποίησε ότι κάθε αδελφός που έχασε είχε φύγει σε μια περίοδο που δεν τα πήγαιναν καλά. Αυτή η γνώση, εξήγησε, ήταν κάτι με το οποίο θα ζούσε για πάντα, αναπολώντας την για το υπόλοιπο της ζωής του. Περιέγραψε τον εαυτό του ως τον τελευταίο άντρα που θα επιβίωνε μια πραγματικότητα που ακόμα δεν μπορούσε να καταλάβει πλήρως, ειδικά όσο μεγαλύτερος σε ηλικία. Κατά τη διάρκεια αυτής της συνέντευξης, ο Μπάρι ξέσπασε σε κλάματα, παραδεχόμενος ότι ήταν η πρώτη φορά που το έκανε αυτό ενώ μιλούσε για το θέμα. Το συναίσθημα δεν ήταν ερμηνευτικό,
Ήταν εξάντληση αναμεμειγμένη με δυσπιστία. Ο Μπάρι συνέχισε λέγοντας ότι κανείς δεν έμαθε ποτέ πραγματικά τι ένιωθαν τα τρία αδέρφια ο ένας για τον άλλον, επειδή αυτή η κατανόηση υπήρχε μόνο μεταξύ τους. Αυτό που μοιράζονταν δεν ήταν απλώς η αδελφική εγκύτητα, ήταν η ενότητα. Εξήγησε ότι οι τρεις τους έγιναν ένα άτομο με πολλούς τρόπους οθούμενοι από το ίδιο όνειρο, κινούμενοι προς την ίδια κατεύθυνση. Αυτός, ο κοινός σκοπός, περισσότερο από τη φήμη ή τις διακρίσεις, ήταν αυτό που του έλειπε περισσότερο. Πάνω απ' όλα αυτά, αιωρούνταν μια προηγούμενη απώλεια που δεν σταμάτησε ποτέ να στοιχιώνει την οικογένεια. Ο Άντι Γκίμπ, ο νεότερος από τους αδελφούς, πέθανε το 1988 σε ηλικία μόλις 30 ετών μετά από χρόνια μάχης με τον εθισμό στα ναρκωτικά και την κατάθλιψη. Ο θάνατός του ήρθε πολύ πριν από τους άλλους, αλλά ο αντίκτυπός του δεν έσβησε ποτέ. Ο θάνατος του Άντι ήταν το πρώτο ρήγμα, η προειδοποίηση ότι ούτε το ταλέντο και η αγάπη ήταν αρκετά για να τους προστατεύσουν από τα πάντα. Ο Μπάρι Γκίμπ, στα 79 του ο πλούτος, η δύναμη και η ζωή για την οποία δεν καυχέται ποτέ. Σε αυτό το σημείο της ζωής του, ο Μπάρι Γκίμπ δεν κυνηγάει πια τίποτα. Ζει μέσα σε τι έχει απομείνει. Από το 2025, ο Μπάρι Γκίμπ είναι 79 ετών και το τελευταίο εν ζωή μέλος των Bee Gees, ένα γεγονός που κρέμεται πάνω από όλα τα άλλα, ανεξάρτητα από το πόσο επιτυχημένη ή άνετη φαίνεται η ζωή του. Η μουσική δεν τον εγκατέλειψε ποτέ, αλλά ο θόρυβος γύρω της έχει ξεθοριάσει. Αυτό που έχει απομείνει είναι η κληρονομιά, η οικογένεια και ένα είδος πλούτου που δεν χρειάζεται πλέον να ανακοινώνεται. Ο Μπάρι είναι ακόμα ενεργός, δεν κάνει ασταμάτητες περιοδίες, δεν προσπαθεί να ξαναζήσει τίποτα, αλλά είναι παρόν. Συνεχίζει να προστατεύει και να συνεισφέρει στον κατάλογο των Bee Gees, διασφαλίζοντας ότι η μουσική χειρίζεται με προσοχή, πρόθεση και σεβασμό. Δεν έχει τελειώσει, αλλά είναι επιλεκτικός. Ο τρόπος ζωής του αντανακλά δεκαετίες επιτυχίας χωρίς να καταφεύγει σε υπερβολές. Στο Μαϊάμι, ο Μπάρι κατέχει ένα παραθαλάσσιο κτήμα αξίας περίπου 25 εκατομμυρίων δολαρίων, ένα ακίνητο που προσφέρει ιδιωτικότητα, χώρο και ανεμπόδιστη θέα. Δεν έχει να κάνει τόσο με το φλας όσο με την απόδραση, ένα μέρος όπου ο κόσμος μένει έξω. Παράλληλα, διατηρεί ένα ακίνητο στο Ηνωμένο Βασίλειο αξίας μεταξύ 7 και 12 εκατομμυρίων δολαρίων, διατηρώντας μια σύνδεση με το μέρος όπου ξεκίνησαν όλα. Υπήρχε κάποτε ένα άλλο σπίτι, ένα σπίτι που κουβαλούσε το δικό του βάρος ιστορίας. Το 2006, ο Μπάρι αγόρασε ένα ράντσο στο Τενεσί που προηγουμένως ανήκε στο Τζόνι Κας για 2 εκατομμύρια δολάρια. Επρόκειτο να αναστηλωθεί, να επαναπροσδιοριστεί. Ανταυτού, μια πυρκαγιά κατέστρεψε το σπίτι το 2007, ενώ βρίσκονταν σε εξέλιξη οι εργασίες ανακαίνησης. Η ζημιά δεν αναπληρώθηκε ποτέ. Κάποια πράγματα δεν προορίζονται για ανακατασκευή. Το γούστο του Μπάρι εκτείνεται πέρα από τα ακίνητα. Από καιρό εκτιμά τα αυτοκίνητα, ιδιαίτερα εκείνα που συνδυάζουν τη μηχανική με την προσωπικότητα. Ανάμεσα στη συλλογή του βρίσκεται μια Lamborghini Countach 5000S, μια μηχανή που μιλάει λιγότερο για την ταχύτητα και περισσότερο για το design και την εποχή. Δεν είναι μια συλλογή που δημιουργήθηκε για να τραβήξει την προσοχή, είναι επιμελημένη. Από οικονομικής άποψης, ο Μπάρι βρίσκεται σε μια θέση που λίγοι καλλιτέχνες φτάνουν ποτέ. Από το 2025, η εκτιμόμενη καθαρή του περιουσία ανέρχεται σε περίπου 140 εκατομμύρια δολάρια, καθιστώντας τον το πλουσιότερο μέλος της κληρονομιάς του Bee Gee. Αυτό το ποσό δεν είναι αποτέλεσμα μιας μόνο πηγής εσόδων, αλλά πολλών που έχουν συνδυαστεί προσεκτικά με την πάροδο του χρόνου. Μόνο τα δικαιώματα του Bee Gee αποφέρουν περίπου 5 έως 10 εκατομμύρια δολάρια ετησίως. Το έργο του στη σύνθεση τραγουδιών για άλλους καλλιτέχνες συνεισφέρει επιπλέον 1 έως 2 εκατομμύρια δολάρια ετησίως. Ακόμα και χωρίς εκτεταμένες περιοδίες, οι solo εμφανίσεις και οι επιλεγμένες εμφανίσεις προσθέτουν άλλα 1 έως 2 εκατομμύρια δολάρια.
Οι συμφωνίες αδειοδότησης και συγχρονισμού που συνδέονται με τον κατάλογο του BG αποφέρουν μεταξύ 3 και 5 εκατομμυρίων δολαρίων ετησίως, διατηρώντας αθόρυβα τη μουσική ζωντανή σε ταινίες, διαφημίσεις και τηλεόραση. Τα περιουσιακά του στοιχεία αφηγούνται τη δική τους ιστορία. Η αξία της περιουσίας του στο Μαϊάμι ανέρχεται σε 25 εκατομμύρια δολάρια. Η αξία της περιουσίας του στο Ηνωμένο Βασίλειο κυμαίνεται μεταξύ 7 και 12 εκατομμυρίων δολαρίων. Τα αυτοκίνητα και το γιότ του έχουν συνολική αξία μεταξύ 9 και 12 εκατομμυρίων δολαρίων. Οι πωλήσεις εμπορευμάτων και το συνεχές ενδιαφέρον για το εμπορικό σήμα του BG αποφέρουν επιπλέον 1 έως 3 εκατομμύρια δολάρια ετησίως. Υπάρχει επίσης το μέλλον που πρέπει να λάβουμε υπόψη. Ο Μπάρι έχει αναλάβει ως εκτελεστικός παραγωγός σε μια μεγάλη βιογραφική ταινία του BG, η οποία βρίσκεται αυτή τη στιγμή σε εξέλιξη. Ανάλογα με την απόδοση και τις τελικές συμφωνίες, αυτός ο ρόλος θα μπορούσε να του αποφέρει από 500.000 δολάρια έως 2 εκατομμύρια δολάρια. Το πιο σημαντικό, του δίνει τον έλεγχο του τρόπου με τον οποίο αφηγείται την ιστορία. Παρά την ηλικία του, ο Μπάρι δεν έχει αποσυνδεθεί. Εξακολουθεί να εμφανίζεται όταν έχει σημασία. Εξακολουθεί να συνεισφέρει όταν το θεωρεί σωστό. Εξακολουθεί να προστατεύει τη μουσική ως κάτι ιερό, όχι απλώς κερδοφόρο. Η ζωή του τώρα είναι πιο ήσυχη, πιο βαριά και πολύ πιο μελετημένη από τις γεμάτες φήμη δεκαετίες που προηγήθηκαν. Ο Μπάρι Γκιμπ δεν ορίζεται από την πολυτέλεια παρόλο που την έχει. Δεν τον ορίζουν τα χρήματα παρόλο που τα έχει κερδίσει. Αυτό που τον ορίζει τώρα είναι η αντοχή, η ικανότητα να συνεχίζει να θυμάται, να ζει καλά, χωρίς να προσποιείται ότι δεν χάθηκε τίποτα στην πορεία. Στα 79 του δεν είναι απλώς ο τελευταίος στρατηγός. Αυτός είναι που έχει απομείνει για να τα κουβαλήσει όλα. Ποια τραγούδια του BG είναι τα αγαπημένα σας? Πείτε μας στα σχόλια παρακάτω. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, share και subscribe. Επίσης, κάντε κλικ στα επόμενα βίντεο που εμφανίζονται στην οθόνη σας. Θα το απολαύσετε.